Ο οικισμός των Εξαμπέλων είναι από τους μεγαλύτερους και ομορφότερους της Ίφνου. Βρίσκεται 1 χιλιόμετρο νότια της Απολλωνίας, στο δρόμο προς Φλατή, Γιαλό και Φάρο. Αρχίζει από τις Σαράδες, σειρά από ανεμόμυλους, και εκτείνεται νότια, περικλείοντας και την περιοχή της Αγίας Βαρβάρας με την ομώνυμη εκκλησία. Για την ονομασία των Εξαμπέλων υπάρχουν 3 εκδοχές, σχετικές είτε με τα αμπέλια είτε με τον άνεμο. Με ιστορία και πολιτισμό αιώνων, ο οικισμός των Εξαμπέλων είναι παραδοσιακός, με παλιά αρχοντικά και νεοκλασικά κτίρια, αλλά και μικρότερα παραδοσιακά σπίτια, χαρακτηριστικά της κεκλαβίτικης αρχιτεκτονικής. Με ποικιλία φλάρων στις επίπεδες στέγες τους, λιθόστρωτες αυλές και μονοπάτια με αρμούς, λουλουδιασμένους κήπους και πανέμορφες εκκλησίες. Από τις παλαιότερες εκκλησίες των Εξαμπέλων, ξεχωριστό ενδιαφέρον παρουσιάζουν αυτές του Αγίου Αθανασίου, της Παναγιάς και του Χριστού, για την απαράμιλη αρχιτεκτονική και ομορφιά τους, τα περίτεχνα ξυλόγλυπτα τέμπλα τους, τις αξιόλογες εικόνες και επιγραφές τους, αλλά και για τις υπέροχες σκάλες τους στις αυλές τους. Το πλούσιο αγροτικό τοπίο των Εξαμπέλων συντίθεται από παραδοσιακά κτίσματα, ξερολιφιές, περιστεριώνες, αλόνια, ανεμόμυλους, πηγάδια, πηγές και όμορφα ξοκλήσια. Η περιοχή Στραβοπόδη πήρε το όνομά της από τον αρχαίο θεό Πάνα, τον Τραγοπόδαρο ή Στραβοπόδαρο, τεράστιο άγαλμα του οποίου υπήρξε εκεί για αιώνες και που κατά μία εκδοχή έχει ενδυχιστεί στην εκκλησία και κατά άλλη έχει μεταφερθεί στο Μουσείο του Λούβρου. Αξιοθέατη και ιστορική μονή της Παναγιάς της Βρύσης, ανδρικό σταυροπηγειακό μοναστήρι, το μεγαλύτερο του νησιού και από τα σημαντικότερα των Κυκλάδων, που ιδρύθηκε από το μεγαλέμπορο Βασίλη Λογοθέτη πριν το 1640, σε θεμέλια παλαιότερου ναού της Θεοτόκου και που εκτός από την εξαιρετική αρχιτεκτονική και αισθητική του, φιλοξενεί και μουσείο βυζαντινής τέχνης με σπουδαίο αρχείο με χειρόγραφα, εικόνες και άλλα εκκλησιαστικά εκθέματα.
στα αξιοθέατα των Εξαμπέλων και δύο αρχαίοι πύργοι, του Άη Δημήτρη Άρχαβου, πιο γνωστός ως Μαύρος Πύργος, ο πιο εύκολα προσβάσιμος πύργος του νησιού και ο μοναδικός που σώζεται στο αρχικό του ύψος, και λίγο νοτιότερα ο πύργος της Βρύσης, στη βάση του οποίου χτίστηκε αιώνες αργότερα ο ανεμόμυλος των καλογύρων της Μονής Βρύσης. Τα Εξάμπελα σήμερα, όμορφα όλες τις εποχές του χρόνου, κατοικούνται μόνιμα από 300 περίπου άτομα και διαθέτουν σχολές ξένων γλωσσών, γήπεδο ποδοσφαίρου, ελικοδρόμιο, παντοπολείο, καφενείο, εστιατόριο και λίγες τουριστικές εγκαταστάσεις. Τα Εξάμπελα είναι επίσης η γενέτειρα του Νικολάου Τσελεμεντέ, μεγάλου δάσκαλου και αυθεντίας της μαγειρικής, συγγραφέα του πρώτου βιβλίου με συνταγές μαγειρικής στην Ελλάδα, του γνωστού Τσελεμεντέ, με πρώτη έκδοση το 1910 και συνεχείς εκδόσεις ως τις μέρες μας. Στα χνάρια του μεγάλου δασκάλου και ο Κώστας Μάρκου, που εργάστηκε ως αρχιμάγειρας στα βασιλικά ανάκτορα και εξέδωσε τη δεκαετία του 60 βιβλία με συνταγές μαγειρικής, αλλά και δεκάδες μεταγενέστεροι και σύγχρονοι μάγειρες ως σήμερα που δικαιώνουν το χαρακτηρισμό των Εξαμπέλων ως το χωριό των μαγείρων. Τα Εξάμπελα είναι η γενέτειρα και του ποιητή Αριστομένη Προβελέγγιου, σπουδαίου μεταφραστή, βουλευτή ακαδημαϊκού, διδάκτορα της φιλοσοφίας και της ιστορίας της τέχνης, που τιμήθηκε από την Ακαδημία Αθηνών με το Αριστείο Γραμμάτων και Τεχνών. Τον Κωστή Παλαμά για τον Αριστομένη Προβελέγγιο. Στη Σύφνο, της ακρογελιάς πολύ μακαριστό κοιμήσου, ακοίμητο το νέο τραγούδι και η αρχαία οδή. Το στόμα σου πρώτη φορά σωπαίνει, τραγουδί του Αιγαίου το κύμα, αθάνατο μαζί σου. Τα Εξάμπελα είναι η γενέτειρα του ποιητή Γιώργου Λύκου και πολλών ακόμα λαϊκών ποιητών και στιχοπλόκων έως σήμερα. Επίσης, του αγιογράφου Ιωάννη Μαρούλη και του γιου του ζωγράφου Νικολάου Μαρούλη, της οικογένειας των βιομηχάνων Καρέλα, της ηθοποιού Λέλας Πατρικίου, της Ευγενίας Σταματοπούλου και αναρρύθμιτων ακόμα δασκάλων, επιστημόνων, πολιτικών, καλλιτεχνών, κληρικών και λαϊκών ως τις μέρες μας. Αλλά κυρίως τα Εξάμπελα είναι οι άνθρωποι του.